Ξέρεις γιατί προσπαθείς να ελέγξεις τα πάντα? Κάτσε και θα σου πω. Όχι για να νιώσεις δυνατός, αλλά για να μην νιώσεις φόβο. Η ανάγκη για έλεγχο δεν ξεκινάει από την ισχύ. Ξεκινάει από την ανασφάλεια. Από τη σκέψη ότι αν χαλαρώσω, κάτι κακό θα μου συμβεί. Και όσο πιο πολύ προσπάθησες στο παρελθόν να επιβιώσεις σε ένα ασταθές περιβάλλον, τόσο πιο πιθανό είναι σήμερα να προσπαθήσεις να τα έχεις όλα υπό έλεγχο. Αλλά ο έλεγχος έχει πάντα ένα τίμημα. Σου τρώει την ενέργεια, σου κλέβει τη χαρά και σε κουράζει περισσότερο από αυτό που φοβάσαι ότι θα συμβεί. Δεν χρειάζεται να τα ελέγξεις όλα για να νιώσεις ασφαλής. Χρειάζεται να νιώσεις ασφαλής για να αρχίσεις να χαλαρώνεις. Η ζωή δεν γίνεται πιο σταθερή όταν την τραβάς από παντού. Γίνεται πιο σταθερή όταν μπορείς να σταθείς εσύ μέσα της. Αν ζεις με υπερβολικό έλεγχο, δεν φταίς εσύ. Απλά πονάς. Και αυτό μπορεί να αλλάξει. Όχι με περισσότερη προσπάθεια, αλλά με περισσότερη ασφάλεια.